Τα γάμα τη μάνα σου όλοι με λένε νόντα. Είσαι πιο αχρηστός κι από υπότιτλο σε τσόντα. Ξέρω και φυσική, ξέρω ότι είναι τα αιώντα. Όταν γάμα ή ο λάκας πάντα σβήνουνε τα φώτα. Γιατί γαμάω καλά και έχω δεύτερο καβλί. Όταν στοματικό πάντα την πιάνω από το μαλλί. Της λέω πως ήταν η γεύση, μου λέει ήταν καλή. Ξέρει δεν θα την γλιτώσει πάλι, θα φάει καβλί. Και για το hater που κράζει και είναι ο πιο μαλάκας. Η μάνα σου γονάτιστη απάνω της ο λάκας. Ζήσια μου τα έπαιρνες, τα έκανες για ούτι. Τα έτρωγε η μάνα σου, είχαν γεύση τούτη φρούτη. Ναι, οκ. Ωραίος. Οκ. Πάμε. Ναι. Μπήκαμε στο battle και έσκασα πιο fresh. Ό,τι έκανε σήμερα βλάκα το έκανα χθες. Ξεκίνησα από τον πάτο και έχω φτάσει κορυφή. Αυτό που έχω κάνει θα το ήθελες κι εσύ. Όλοι με φωνάζουν goat μες στην αλάνα. Αράζω με ντολάκα και με μια άλλη πουτάνα. Κάθεται στα πόδια μου ενώ την περιμένω. Καθώς μου στρίβει τρίφυλλο και μια μαριχουάνα. Είναι καβλιάρα και θέλει μόνο μένα. Τη γνώρισα τη νύχτα κάπου μέσα στα τρένα.